μου και κύριοι Radio Blackman. Όχι. Όχι. Τότε. Σέχτα. Give me your boot, your clothes and your motorcycle. Εντάξει, το δέχομαι. Προσβλητικό ήταν λίγο αυτό προς τους... θα πω άλλο. Hasta la vista, baby. Καλώς ήρθατε στο δεύτερο επεισόδιο του Director's Cult. Αφιέρωμα. Ναι, γιατί εγώ τι είπα. Αφιέρωμα στον τον James τον Cameron με το όνομα. Είμαστε εδώ πέρα με πολύ κόσμο. Το Δημητράκη τον Cameron, το φίλο μας. Είμαστε εδώ με κόσμο. Συστηθείτε. Από την Άβυσσο της θαλάσσης, το φρέαρ των Ινουσών. Από την Άβυσσο, από τα μαύρα σκοτάδια σε της προβάλλει και πάλι Αβύσσου. σέχτα. Ενώνονται τα υδάτινα στοιχεία. Από τα βάθη των... Δεν έχεις ετοιμάσει κάτι. Της Πανδώρα. Διάλεξε κάτι με βάθος. Όχι, θέλω να πω ότι τους ιστούς των αραχνών που επάνω βρίσκονται τα αυγά των εξωγήινων. Όχι. Τι είπα. Αυτό ήταν Είναι από το Alien 7 αυτό. Όχι, αυτό ήταν πλάγια αναφορά στο Spider-Man, το musical που θέλει να γυρίσει. Σήμερα μου φέρετε πολύ άσχημα. Όχι, εντάξει, έλα ντροπή. Είμαι η Γεωργία και έχω 2 podcast. Είμαι ο Γιάννης και δεν έχω κανένα podcast. Είμαι ο Θάνος, είχα ένα podcast, έχω ένα καινούριο, αυτό που ακούτε, και είμαι και στο Spoiler Alert μαζί με τον... Γιώργο, που εγώ είμαι ο Γιώργος. Ο Γιώργος. Γεια σου, Και Γιώργο. αυτός είναι ο Κοσμάς. Που δεν έχω podcast, αλλά έρχομαι καλεσμένος σε podcast. Που είναι σαν να έχεις, γιατί έχεις εδώ μαζί μας συνέχεια. Σε έχουμε κάνει στο Pop Culture Τσαούσος. Έχουμε φέρει εδώ επίτιμο καλεσμένο. Εδώ, δικό μας άνθρωπος. Μαμά έγινα podcaster. Μαμά είναι podcaster. Και τον έχουμε εδώ, τον βασανίζουμε στο θρόνο, στο βωμό. Αυτό. Εδώ. Τον έχουμε τυλίξει με celluloid και τον βασανίζουμε. Στον πάτο της θάλασσας. Αν ήταν επεισόδιο που όντως βασανίζαμε κόσμο, στο τέλος, ξέρεις, σε αυτό το επεισόδιο θα βρισκόμασταν εμείς τυλιγμένοι με τα celluloid. Και ο Κοσμάς στο θρόνο να φωνάζει Ναι. μικρά podcasτεράκια. Καλό twist, καλό twist. Είναι το δεύτερο μέρος της σειράς. Το διπλού επεισοδίου για τον Τζίμι τον Κάμερον, τον Δημητράκη τον Καμπερίνο. Είναι το πρώτο επεισόδιο σκηνοθέτη που το χωρίζουμε σε 2 Το χωρίζουμε τα μέρη. δύο γιατί δεν θα μπορούσε αλλιώς. Αλλά μιλάμε για James Cameron τώρα. Μιλούσαμε στο προηγούμενο επεισόδιο 2,5 ώρες και κάτι ψηλά και κάτι ρέστα για την καριέρα του Κάμερον, για το πώς τον πρωτογνωρίσαμε, για το τι μας έρχεται στο μυαλό όταν ακούμε Κάμερον. Αναλύσαμε την κάθε ταινία, είπαμε απόψεις, αγάπες, συναισθήματα. Διαφωνήσαμε, συμφωνήσαμε, αναμνήσεις, πολλές αναμνήσεις από πολλά πράγματα, ιστορίες. Και ερχόμαστε τώρα να κάνουμε το δεύτερο μέρος όπου θα πρέπει να ομολογήσουμε εδώ και βασανιζόμενοι και βασανιστές τελικά ποια είναι η αγαπημένη μας ταινία του James Cameron και ποια είναι η λιγότερο αγαπημένη μας ταινία του James Cameron. Για αρχή. Πριν πούμε αυτό, να συμπληρώσω λίγο κάτι που ξέχασα. Θέλει να συμπληρώσει ο Θάνος κάτι που δεν είπε πολύ καλό. Πες Ναι, στο προηγούμενο επεισόδιο. Στο τέλος του προηγούμενου επεισοδίου είχα πει για σε ποιες που έχει γράψει σενάριο μόνο και δεν έχει σκηνοθετήσει ο Κάμερον. Και αναφέρθηκα στο Rambo το 2 και στο Strange Days, και δεν είπα το Alita, Battle Angel, το οποίο το έγραψε το 19. Έχει γράψει. Ξέρω ότι είναι και παραγωγός. Παραγωγός, δεν είχα ότι έχει γράψει. Το έχει γράψει, βέβαια, το οποίο βασίζεται, το έχει σκηνοθετήσει ο Ροντρίγκες και βασίζεται στο μάγκα του Yukito Kishiro, το Gunm. Το λέω καλά. Gunm. Αυτό. Και το Alita, όπως μάθαμε πάρα πολύ πρόσφατα, τελικά θα πάρει το sequel που το αξίζει. Γιατί μας άρεσε και το θέλουμε. Άλλη μια γυναίκα πρωταγωνίστρια. Άλλη μια γυναίκα πρωταγωνίστρια, πάρα πολύ ωραία. Με πολύ creepy κραστικά μάτια. Όλο μάτια έχει αυτή η κοπέλα. Όλο μάτια. Και έχει γράψει και το story από το Terminator Dark Fate. Yes. Το story, όχι το σενάριο, και παραγωγός. Τώρα. Ναι. Δεν το άκουσα. Ήταν σίγουρα αυτός, ήταν πλαστογραφία. Εγώ άκουσα το Μήπως Θάνο είναι πλαστογραφία της υπογραφής. Εγώ άκουσα θόρυβο. Εγώ άκουσα τον Θάνο να λέει έχει γράψει το. Γιατί εντάξει, Για πες το άλλη μια. κάναμε 2,5 ώρες το πρώτο μέρος. Θα μπορούσαμε να μιλήσουμε για όλο το franchise του Terminator και να κάνουμε 4,5 ώρες το δεύτερο μέρος. Εύκολα. Να κλείσουμε το Θάνο και να τον ξανακαλέσουμε πάλι γιατί δεν πιάνει καλά η γραμμούλα του. Ευχαριστούμε πολύ, Θάνο, για την ανταπόκρισή σου. Δεν σε ακούμε καλά. Γεια σου. Να πούμε ότι την εκπομπή μας. Κάτι τέτοιο είχαμε κάνει όταν είχαμε κάνει αφιέρωμα στον Αρονόφσκι στο Spoiler Alert όταν είχε βγάλει το Νόε.
Του λέω είναι και άλλη μια ταινία. Δεν είναι καμία άλλη ταινία. Δεν έχει καλή άλλη ταινία ο Αρνόφσκι και το Θα κλείσα. έρθει και η ώρα του εδώ στο Director's Λοιπόν, ναι, Cut. διορθώνω. James Cameron δεν είχε ασχοληθεί ξανά με το. Τελείωσε στο Judgment Day. Άκου. Δεν Θα υπάρχει έρθει η κάτι ώρα άλλο. του. Θα μπορούσα να το εκλάβω πολύ πιο θετικά εάν όταν έγραψε την ιστορία για το Dark Fate, το story, δεν είχαν προηγηθεί άλλες τρεις ταινίες οι οποίες είχαν βαλθεί να σκοτώσουν αυτό το franchise και στραγγαλίσανε και το πτώμα του. Αλλά εντάξει, αυτό είναι μια άλλη υπόθεση. Το να είσαι φαν του Terminator έχει μέσα του πολύ χαρά, αλλά έχει μέσα του και πολύ απογοήτευση. Και πολύ πόνο. Και πολύ πόνο. Και όταν ασχολείται και ο ίδιος ο δημιουργός. Εμείς δεν είμαστε σαν τους Star Warsάκηδες που ήταν όλα στρωμένα εύκολα. Ακριβώς. Εγώ θυμάμαι στα 5 πρώτα λεπτά του Terminator, του Dark Fate, ήταν από τις λίγες φορές που γενικότερα δεν φεύγω ποτέ από το σινεμά, αλλά εκεί λέω τι βλέπω. Όχι. Στα 5 πρώτα λεπτά. Ναι, καταλάβω. Ναι. Εντάξει, ήθελα να πω τα αποτελέσματα του Paul για τον Eggers, αλλά έχουμε κάνει Paul για τον Eggers. Δεν κάναμε, ξεχάσαμε. Έχουμε κάνει Paul για τον Jordan Peele, βλέπω. Τον Eggers δεν κάναμε Paul. Στο Jordan Peele πάλι σκέφτεται το Get Out. Ναι. Αγαπημένη ταινία του κοινού. Θα κάνουμε Paul και για την αγαπημένη του Jimmy, του Cameron. Του Jimmy, του Δημήτρη. Του Δημητράκη, του Cameron. Ήρθε η ώρα όμως. Ήρθε η ώρα. Ήρθε η ώρα. Γιώργο, σε ακούμε. Αγαπημένη ταινία James Cameron. Όχι, ξεκινά από την λιγότερο Τη αγαπημένη. lowest. Ναι. Τη lowest. Μάλλον είπαμε λιγότερο αγαπημένη ή χειρότερη. Ναι, όπως θες πες το. Λιγότερο αγαπημένη. Α, θα μας πεις και αν έχεις δει όλες τις ταινίες του Κάμερον, Γιώργο. Ένα, σας παρακαλώ, με έχετε βάλει στην ψυχή την πυροβολή. Ξέρω ότι δεν έχετε δει το Πυράγχα στο 2, το ακούω. Υπάρχει μήπως και κάποια άλλη ταινία που δεν έχετε δει? Λοιπόν, καταρχάς, το Πυράγχας το 2 Ναι, The Sprawling. θεωρώ ότι κανονικά δεν πρέπει να το πιάσουμε. Δεν το πιάνουμε. Ήταν μικρός και δεν ήξερε. Αποφασίζω εδώ σέχτα είμαστε, δεν Έτσι. έχουμε δημοκρατία, Ωραία. δεν το πιάνουμε. Άστο. Δεν υπάρχει. Άστο στην άκρη. Κλείσει κεφάλαιο. Γιατί αλλιώς θα βάζαμε όλοι το Πυράγχα στο 2. Μετά. Το Βγαίνει δεύτερο άλλος το και λέει, αγαπημένη Avatar μου ταινία, το δεν το Πυράγχα. έχω δει. Γιατί είπαμε, έχω αναπηρία. Δεν μπορώ να δω 3D. Ζαλίζομαι, δεν μου δουλεύει εμένα το κόλπο. Αλλά με αυτό τον αστερίσκο, επειδή το έχω δει ολόκληρο το Avatar, θα έβαζα ως λιγότερο καλή το Avatar. Εγώ προσωπικά. Ως λιγότερο αγαπημένη. Λιγότερο αγαπημένη. Ως περισσότερο αγαπημένη, παρότι θεωρώ ότι η τελειότερη ταινία του είναι ο Τιτανικός, εμένα προσωπικά, σαν Γιώργο, δεν μπορεί να πάρει την πρώτη θέση για μένα άλλο από το Terminator 2. Δεν γκένενα το. Και τα είπαμε ό,τι είχαμε να πούμε, νομίζω το είπαμε. Δεν ξέρω να επεκταθώ περισσότερο σε αυτό το πράγμα. Νομίζω ότι είναι η τελειότερη ταινία δράσης όλων των εποχών. Ίσως βάζω ένα αστεράκι γιατί υπάρχει και το Matrix. Απλά αλλά είναι τελείως διαφορετικές ταινίες. Να το πάμε. Είναι σίγουρα η καλύτερη ταινία δράσης μέχρι που βγήκε το Matrix. Ας το πούμε έτσι. Μετά είχε Contester. Σωστό, Γιατί πολύ είχε σωστό. άλλο υπόβαθρο. Σήμερα συμφωνώ συνέχεια με Βοριά. Κάτι παίζει. Ναι. Δεν ξέρω τι άλλο να πω. Να Θα, πάρω ναι. τη σκητάλη. Πάρε τη σκητάλη. Λοιπόν, στον πάτο του βαρελιού, λιγότερο αγαπημένη, προφανώς βγάζοντας έξω το Πυράγχα στο 2, εγώ θα πω ότι είναι το Avatar το 2. Okay. Με το σκεπτικό το ότι περίμενα, μεσολάβησαν 10 χρόνια από το 1, δεν μου έδωσε κάτι άλλο πέρα από το οπτικό επίτευγμα. Σεναριακά ήταν στα ίδια χαμηλά για τα γούστα μου τουλάχιστον επίπεδα, συν το ότι οι επιλογές που έκανε με διάφορους χαρακτήρες και τα λοιπά δεν με κέρδισαν. Είναι μια ταινία που μάλλον δεν θα την ξαναδώ, εκτός και αν κάποια στιγμή γίνει μια προβολή 3D, αλλά σε περιβάλλον, σε σπίτι, σε τηλεόραση, σε λάπτοπ, σε υπολογιστή δεν θα την ξαναδώ. Οπότε πηγαίνει το Avatar 2 και στην κορυφή. Λοιπόν, για χρόνια ήταν το Terminator 2 με διαφορά. Θα κάνει διαφορά. Δεν θα την κάνω. Δεν θα την κάνει. Εντάξει. Απλά η τριγκάρει, καταλάβες. Αλλά πολύ εύκολα θα έμπαινε ο Τιτανικός. Ειδικά τα είχαμε πει και στο προηγούμενο επεισόδιο. Όταν την είδα τώρα ξανά 3D, είχα μείνει άναυδος. Ήταν αδιανόητη εμπειρία. Θεωρώ ότι είναι αριστούργημα. Το αριστουργηματικότερο blockbuster. Αλλά
επειδή υπάρχει και ένα προσωπικό βίωμα και μια έτσι συναισθηματική χρειά που συνδέεται με το Terminator 2, είναι η ταινία που με ταχτάρισε εκεί στην τρυφερή ηλικία των 10 ετών, που όπως λέμε με κέρασε και φιάλτες, αλλά την αγαπάω και εξακολουθώ να την αγαπάω. Φοβερό rewatchability, όσες φορές και να την έχω δει την αγαπάω, τη λατρεύω, είναι υπερτενίαρος, οπότε κορυφή Terminator 2, η μέρα της Judgment κρίσης. Day, η μέρα της κρίσης, αλλά ξαναλέω ότι θα μπορούσε να κονταροχτυπηθεί και να μπει το Τιτανικός, αλλά όχι, Terminator 2. Τεντεν. Εγώ, Σειρά σου. εγώ θα πρωτοτυπήσω. Θα κάνει διαφορά. Πες το. Πάμε από πάτω. Λοιπόν, Από πάτω. στον πάτο. Στο λιγότερο Στο αγαπημένο. Στην Άβυσσο. Ακριβώς εκεί. Βάζω την Άβυσσο. Okay. Είναι αυτή που βγάζει το λιγότερο να την ξαναδώ σε rewatchability. Δηλαδή, το έχω δει μια φορά σινεμά σε προβολή του Midnight Express κιόλας. Είχα περάσει καλά. Δεν καίγομαι να την ξαναδώ. Δεν θεωρώ ότι κάνει κάτι υπερπαραγωγή πέρα από αυτά που τον έχουμε συνηθίσει. Είναι το πιο προσγειωμένος για μένα εκεί. Ακόμα και το True Lies το θεωρώ πιο τραβηγμένο. Στο πιο αγαπημένο, επειδή όπως σας είπα η αναμνήσεις είναι κάτι προσωπικό και είμαστε δεμένοι με ό,τι μας έκανε να αγαπήσει το σινεμά. Πειράχα 2. Έτσι, όχι. Ο Τιτανικός. Ο Τιτανικός. Για όλα αυτά που έχουμε πει και για όλα ακόμα όσα θα πούμε. Pokemon του νερού ο Κοσμάς. Ναι, full. Και εγώ είμαι Pokemon του νερού, θα πω. Από την άλλη όμως, κάτι προσωπικό επειδή δεν το είπαμε πολύ. Για μένα αυτές οι τρεις τελευταίες, κάθε φορά, ήταν σαν να ξεπερνούσε το κομμάτι της εμπειρίας στο σινεμά. Δηλαδή, ο Τιτανικός ήταν η μεγαλύτερη εμπειρία που έχω ζήσει ποτέ σινεμά. Μετά όταν είδα το Avatar πήρε τη θέση και μετά το Avatar 2 το πήγε ακόμα πιο πέρα. Σαν κάτι καινούριο που δεν έχω ξαναδεί, που δεν έχω βιώσει. Σαν να έχεις κάτι ασπρόμαυρο και ξαφνικά να βλέπεις χρώμα, ρε παιδί μου. Γι' αυτό λέμε. Πολύ σωστή η αναλογία, το ακούω. Εγώ είμαι Pokemon του νερού επίσης. Παρ' όλα αυτά είμαι πολύ conflicted και για την λιγότερο αγαπημένη και για την αγαπημένη και θα αναλύσω τώρα εδώ. Θα αναγκαστώ να διαλέξω. Λοιπόν, λιγότερο αγαπημένη. Αν το πάρουμε από πλευράς σεναρίου, το Avatar 2 είναι το λιγότερο αγαπημένο μου με πολύ πολύ μεγάλη απόσταση από τα άλλα. Πολύ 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 μεγάλη απόσταση από τα άλλα. Έχει το Avatar 2 σε σενάριο. Παρόλα αυτά, το είπα και στην pop κάλτσα και όχι επειδή είχαμε χορηγό την Disney, ότι παρόλο που βγήκα από το σινεμά και κουράστηκα και είπα έχει rewatchability το Avatar 2. Είναι πολύ πολύ όμορφη ταινία το Avatar 2, όχι λέω στους άλλους. Και την ξαναείδα στο σπίτι στον καναπέ και τελικά από εκεί που έλεγα θα τη δει ο Γιάννης και εγώ θα κοιμηθώ, την είδα και πέρασα όμορφα και με ταξίδεψε. Και σαν σύνολο ταινίας δεν μπορεί να πάει στον πάτο για αυτό το λόγο, επειδή είναι μια πολύ πολύ όμορφη ταινία και ωραία νερά, ωραία που τρέχουν τα νερά, φάλαινες αυτά. Ενώ ως σύνολο η ταινία που τελικά θα βάλω στη λιστα λιγότερο αγαπημένη είναι αυτή που, όπως πάρα πολύ σωστά είπε ο Κοσμάς, έχει το λιγότερο rewatchability για μένα και είναι το Abyss. Γιατί δεν θα την ξανάβλεπα. Θα περίμενα να πεις το Aliens, επειδή δεν γουστάρεις φαντάζομαι. Εύκολα, το Aliens μπορεί να μην είναι προσωπικά μια ταινία που μου είναι wow, αλλά καταλαβαίνω τι έπος είναι. Δηλαδή κάνω τη διαφορά. Μπορεί να μου μιλάει τώρα το Alien, αλλά είναι ένα έπος. Ενώ το Abyss είναι, βασικά τα πετύλακος μας, είναι έτσι down to earth πολύ, δεν τραβάει από πουθενά, ωραία ταινιούλα, ωραία περνάς. Αν με ξαναδώσει πάλι σε 40 χρόνια δεν θα με επηρεάξει, παιδιά. Γι' αυτό και το διαλέγω. Και ως πιο αγαπημένη είχα ένα τεράστιο conflict μέσα μου για το αν θα βάλω το Τιτανικό, ο οποίος είναι μια τέλεια ταινία, την οποία αγαπώ πολύ, ή αν θα βάλω το Terminator. Θα νικήσει, όπως είπαμε όλοι, το συναίσθημα του ποια ταινία σε ταχτάρισε στα χέρια της και σε έκανε να αγαπήσεις τις ταινίες. Δεν μπορεί να γίνει αλλιώς, δυστυχώς. Θα ήθελα να είμαι εντραστική που θα το δώσει στο Titanic και να παιχτεί το σκορ στο Γιάννη μετά και στα σημεία, αλλά θα το δώσω στο Terminator 2. Τουν κι εγώ. Γιάννη, ήρθε η σειρά σου. Ο Γιάννης βολεύεται. Λοιπόν, λιγότερο αγαπημένη
Γιάννη, συγγνώμη. Πέρσι να μιλήσαμε για το Terminator 2 στο πρώτο ραντεβού που βγήκαμε. Οπα. Είναι πολύ πιθανό. Το θυμάμαι σαν μια μηδρία απάντηση να λέμε Terminator 2. Ταινιάρα. Δίνουμε χέρια. Φάση, ρε παιδί μου, αγαπημένες ταινίες. Και εξής, εγώ επειδή είμαι αυτός που είμαι, ανάμεσα σε αυτές ήταν. Κάπως έτσι απολογητικά το είπε στο πρώτο ραντεβού. Εγώ είμαι αυτό που είμαι και αυτό και είμαι αγοράκι και. Ναι, σε ποιον τα λες? Terminator 2 είναι αυτό που είναι με το μπάτσο που είναι μισός ρομπότ, μισός άνθρωπος. Thank you next. Είναι αυτό που ο άλλος πέθανε και τον έφεραν πίσω στη δουλειά. Και έτσι αναφώνησε ο Γιάννης, είναι η ταινία της ζωής μου. Λιγότερα αγαπημένη λοιπόν ταινία, όπως έλεγα, είναι το Avatar το 2. Καμία απάντηση. Είναι το Avatar το 2, γιατί ενώ είναι μια ταινία που, όπως πολύ σωστά είπε η Γεωργία, το έβαλα και εγώ μην περιμένοντας πολλά και παρόλα αυτά έκατσα αβίαστα και την είδα, που αν αναλογιστεί κανείς τη διάρκεια της, λέει πολλά αυτό για το πόσο άλλος μπορεί και σου σερβίρει μια μακαρονάδα 3 ωρών πόσο είναι και εσύ παρόλα αυτά την τρως και λες, κοίτα να δεις, χώραγε. Αυτό είναι κατόρθωμα, έτσι. Δηλαδή το να γυρίσει τώρα άλλος μια ταινία. Όσο καλή ταινία και να είναι, το Blade Runner που το γουστάρω, το Blade Runner. Το 2049 λέμε το πρώτο. Εγώ σου λέω το 2049. Εγώ γενικά το Blade Runner το γουστάρω πάρα πολύ. Αλλά έβλεπα την ταινία και την αισθάνθηκα την ώρα να περνάει. Στο Avatar το 2 δεν το αισθάνθηκα. Αλλά παρόλα αυτά, επειδή είναι το νούμερο 2 ενός franchise το οποίο βασίζεται πολύ στα εφέ, ωραίο μεν, αλλά οι υπόλοιπες ταινίες του έχουν περισσότερα να μου δώσουν, πιστεύω. Ακόμα και το Avatar το 1, το οποίο έχει και λίγο από το novelty value. Για την αγαπημένη ταινία δεν μπορώ να επιλέξω κάτι διαφορετικό από αυτό που με έκανε αυτό που είμαι σήμερα, που είναι το Terminator 2. Judgment Day. Ο λόγος που μου αρέσει, ο λόγος που θα τη βάλω αγαπημένη ταινία. Έχεις ενδοσκέλετον. Σε έκανε αυτό που όχι, είσαι αλλά σήμερα. θα ήθελα πολύ. Είμαι από αυτούς τους Και κόβει ανθρώπους. το χέρι. Το χέρι μου έκανε αυτό που Έχει κοπεί στο μαγείρεμα και έβγαλε αίμα. Μέχρι τότε δεν ήμουν σίγουρη, αλλά όταν κόπηκε το σιγουρεύτηκα. Καλά, και ο Άρνη έκοψε το χέρι του, έβγαλε αίμα. I now know why you cry. Ναι. Είμαι από αυτούς τους ανθρώπους που δεν μπορούν να καταλάβουν για ποιο λόγο δεν ενώνεται σύσσωμη η ανθρωπότητα στο να πούνε ότι μπορούμε να συμφωνήσουμε σε ένα πράγμα. Τουλάχιστον ότι η αγαπημένη μας ταινία είναι το Terminator 2 και τέλος. Ωραίο. Και αν αυτό με κάνει. Ρε παιδί μου, αυτή η αγάπη μου για αυτή την ταινία είναι που με έκανε κιόλας να αποφασίσω ότι ξέρεις κάτι. Δεν πρόκειται να καταλάβω. Αποφάσισα από μόνος μου ότι δεν είμαι για κουλτούρα, δεν είμαι για λεπτά πράγματα. Εγώ θέλω Terminator 2. Γιατί στο μυαλό μου όλοι αυτοί με τα τσιγκελωτά μουστάκια και τα φράκα που κάθονται και βλέπουν μόνο μπελατάρ και 9 ώρες μπογιά να στεγνώνει σε τοίχο και δεν ξέρω τι. Καταπληκτικό. Να εφεύρουμε νέα βραβεία για τις. Όχι! Terminator 2! Μέχρι να σβήσει ο ήλιος. Γυρνάει το Cyborg από το μέλλον για να διδάξει το πρότυπο της οικογένειας και να σώσει τον Τζόνε τον Κόνορ. Είναι μια ταινία που έχει μέσα μαζί time travel και Cyborg. Γιατί συζητάμε. Ο λόγος για τον οποίο εφευρέθηκε η γλώσσα ικανοποιήθηκε ήταν για να εκφραστεί αυτό και η αγάπη μας για αυτό. Τραβάτε σπίτια σας. Να σου πω κάτι. Πίσω Λες δεν μπορούμε να συμφωνήσουμε σαν ανθρωπότητα ότι είναι αυτή η αγαπημένη μας ταινία. Ναι. Σίγουρα το έχει συμφωνήσει η πολιτεία της Καλιφόρνια. Το δέχομαι. Και νομίζω περισσότερες από μία φορές. Αν δεν κάνω λάθος. Ναι. Αν για κάποιο λόγο ψήφισαν τον Άρνολντ, γι' αυτό το ψήφισαν. Μην κρόμαστε πίσω από το δάχτυλο. Επίσης θέλω να Ξέραν ότι πω. μπορεί να του σώσει ανά πάση στιγμή. Εννοείται. Επίσης θέλω να πω ότι στην προβολή του Median Express. Σε σπάσανε φωτιές. Τη σκότωσε ο Άρνη. Στην προβολή του Median Express εφέτο που πήγαμε, που το θέλαμε πολύ να το δούμε στο σινεμά. Πήγαμε με τον Γιάννη, το έχω ξαναπεί και στην κάλτσα, το εισιτήριο 999 και το εισιτήριο 1000. Έγινε η κλήρωση για τα φυσάκια, το οποίο δεν έχουμε αξιωθεί να πάρουμε μια κορστινή της προκοπής να το κρεμάσουμε, αλλά θα γίνει και αυτό. Δείξτε στην κάμερα του podcast. Στην κάμερα του podcast, βέβαια το μικρόφωνο. Λοιπόν, δεν έχουμε κερδίσει εγώ και ο Γιάννης, οι πιο γκαντέμιδες άνθρωποι του σύμπαντος, ποτέ τίποτα στη ζωή μας. Δεν έχω κερδίσει καν από Γρηγόρης μικρογεύματα. Πάρτε 10 καφέδες, ο 11ο τζάμπα. Ακόμα και αυτό δεν Κλείνει το μαγαζί εκεί. Ναι, δεν έχουμε κερδίσει τίποτα ποτέ. Μπαίνουμε και γυρίζει ο Γιάννης και μου λέει: Κοίτα, έχουμε το εισιτήριο 1000.
Και του λέω αού και μου λέει ο Γλυκούλης πάρ' το εσύ, γιατί είναι τέτοιος. Και λέω καλά και γίνεται η κλήρωση. Και λέει η Πέγγι νομίζω είπε αφού έβγαλε 2-3 νούμερα. Ήταν στο Σινάκ. Α, ήταν στο Σινάκ, όχι δεν ήταν η άλλη κυρία. Ναι. Η άλλη κυρία είπε λοιπόν που έχει το σινεμά. Που πήγα να σηκωθώ εγώ στην αρχή που λέει 100 κάτι και λέω εγώ. Ναι, και λέει το 1000 και του λέω πάρτο, θα το πάρεις εσύ. Και σηκώνεται ο Γιάννης σαν μικρό παιδάκι και παίρνει την αφίσα. Δεν έχω κερδίσει τίποτα στη ζωή μου για να κερδίσω αυτό, ρε φίλε. Είδες πως είναι. Αυτό. Ήταν γραφτό. Λοιπόν. Ενθουσιασμός, χαρά, ευτυχία και τώρα ήρθε η ώρα που όλοι περιμέναμε. Ο Κοσμάς, ο πρώτος καλεσμένος στην ιστορία του podcast, που έφτιαξε quiz ο ίδιος ο καλεσμένος, γιατί ποιος άλλος θα μπορούσε να το φτιάξει άλλωστε. Πριν λέγαμε εκτός αέρα κάτι facts και λέμε είναι στο quiz και λέει, απαντάει με μια φυσικότητα ο Κοσμάς, σιγά μην έβαζα τέτοια. Εννοώντας τέτοια εύκολα. Έτοιμος να κρατήσει σκορ και θέλω να το πεις λίγο. Πες του λίγο. Δεν θα πούμε τι. Ότι ο Κοσμάς δεν θα πούμε τι. Παιδιά, έφερε έπαθλο. Ναι. Τον φέραμε τον άνθρωπο καλεσμένο στο podcast. Αντί να τον πληρώσουμε να έρθει, ήρθε, έφτιαξε τεστ και έφερε και έπαθλο. Το οποίο δεν θα μοιραστούμε στον αέρα για να μην κάνουμε. Αυτό προηγούμενο για τους επόμενους καλεσμένους. Θα τους λέμε τι θα μας φέρεις, τι θα μας φέρεις. Έφερε έπαθλο και δεν έφερε έπαθλο τύπου σας έφερε με την όποιον όποιος κερδίζει την παίρνει. Έφερε κάτι που. Καλό, έφερε κάτι καλό. Καλό, το οποίο τώρα θα. Τώρα θα σφαχτούμε. Τώρα με το βγάζει και το βλέπουμε, μένει ο Γιώργος κάγκελο, κοιτάει ο Θάνος και πετάγεται την τάκα. Τώρα θα σφαχτούμε. Άρα υπάρχουν stakes, αυτό ήθελα να πω. Υπάρχουν stakes. Λοιπόν, είμαι έτοιμη. Είμαι έτοιμη. Είμαι ανταγωνιστική. Είστε εχθροί μου. Πώς θα το πάμε? Διάσπαση της έκτασης. Βασικά πρέπει ένας να σημειώνει. Θα σημειώνω εγώ. Έχει Excel για να σημειώνει. Απλά. Ποιος απαντάει πρώτος? Ξεκινά από τη Γεωργία. Νομίζω πάμε κυκλικά. Θες να ξεκινάμε από μένα που ξεκινήσαμε και τη στιγμή. Να κάνουμε τον clockwise το ίδιο να μπερδευόμαστε, θα πω. Άρα έτσι. Λοιπόν, η πρώτη είναι κατηγορία αλήθεια ή ψέματα. Μάλιστα. True lies. True lies. Κάτσε να βάλω τα πόκερ τα γυαλιά. Ο James Cameron είναι ο πρώτος άνθρωπος που έφτασε στην τάφρο των Μαριανών στα 11 χιλιόμετρα βάθος με ατομικό σκάφος. Αλήθεια ή ψέματα? Έχει παγώσει ο άλλος τώρα με το χαμόγελο, σκέφτεται. Ακούω τα ελάσματα και τα γρανάζια. Προφανώς και είναι ικανός να είναι ο πρώτος που έφτασε σε ένα σημείο στο βυθό, αφού έχει τέτοια απόρρωση με το βυθό. Όλη η μαγεία του παιχνιδιού αυτή τη στιγμή και του quiz είναι να μαντέψουμε κατά πόσον έφτασε όντως στο συγκεκριμένο σημείο πρώτος. Εκτός αν είναι ερώτηση τρίκ. Αυτό δεν ήταν 11 χιλιόμετρα, ήταν 9. Ναι, ή δεν ήταν των Μαριανών, πώς το είπε, ήταν των Βαριανών. Το φρέα των Ινουσών που λέγαμε. Ναι. Εγώ θα πω πως ήταν. Άρα εσύ λες είναι true. Σωστό, είναι true. Να κρατήσει σημειώσει για το άμα σοφαρίσουμε να απευθύνει στους πόντους. Λοιπόν. Ναι, και σε πόσο χρόνο απάντησε. Θα το μοιραστούμε. Εγώ υπόσχομαι να μοιραστώ το δώρο μας, θα νικήσω. Απάντησε μεν σωστά, αλλά σε 3 δευτερόλεπτα. Ο άλλος απάντησε σε 5 δευτερόλεπτα. Δεν έχω νικήσει ποτέ τίποτα για να νικήσω και αυτό. Λοιπόν, ή ο σύζυγός μου. Εγώ, διαβάζοντας την ιστορία του Κάμερον, ο μπαμπάς του ήταν πολύ πλούσιος. Και γενικότερα όταν είχε δει κάτι ντοκιμαντέρ με τον Ζακ Ιβ Κουστό, του είπε μπαμπά, θέλω να μάθω να καταδυθώ κι εγώ κτλ. Και τέλος πάντων τον είχε πάει σε σχολές και είχε έμαθε να κάνει τις καταδύσεις όπως κάνει ο στρατός, military φάση. Έτρεχε πάνω σε αχινούς, έγινε σαν νοικάδες. Δηλαδή πέρασε τα seals, τα αντίστοιχα τα βατράχια. Οπότε από εκεί του μείνανε τα στρατό. Πιθανότατα. Οπότε θεωρώ ότι και επειδή ξέρω ότι έχει καταδυθεί σίγουρα 34 φορές στο Τιτανικό με βαθισκάφος. Κάπου δεν θα πήγε πρώτος κάπου, ναι. Οπότε θα πω και εγώ ότι είναι true. Οκ, θα το σημειώνω. Εμένα το μόνο που με έχει προβληματίσει στην ερώτηση αυτή είναι καταρχάς οι οικάδες τρέχουν πάνω στους αχινούς και κοιμούνται πάνω σε τσοχτρές. Είναι στα Urban Legends. Λοιπόν, το μόνο που με προβλημάτισε αυτή την ερώτηση, το μόνο σκέλος είναι το ατομικό σκάφος. Όλα τα άλλα τον έχω ικανό, τον έχω σε ένα ναι. Παρόλο που με έχει λίγο προβληματίσει το ατομικό σκάφος, θα πω ναι, γιατί
Τον έχω ικανό, ρε παιδιά. Τον έχω ικανό. Άρα και εσύ λες Γιάννη. true. Λέω Εσύ λες true. Λέω true lies. Κάποιο πρέπει να κάνει τώρα την αλλαγή όμως, γιατί άμα είναι false, φίλε. Δεν θα κάνω αλλαγή, φίλε μου. Εγώ θα κάνω true, ορμόμενος κιόλας από το σκετσάκι του South Park που δείχνει τον James Cameron να κατεβαίνει με το βαθύσκαφο για να ανεβάσει το επίπεδο. Έπρεπε να γίνει αναφορά σε αυτό το επεισόδιο. Ήταν δυνατόν. Όχι, ποτέ ξεχάσει δίκιο. Έπρεπε να γίνει αναφορά. Τον έχω ικανό και έχω την εντύπωση ότι ναι, ήταν όντως ατομικό σκάφος. Εγώ πιστεύω ότι η ανατροπή θα παίξει στο ότι δεν είναι η τάφη των Μαριανών στα 11 χιλιόμετρα, αλλά στα 9 και θα μας γιώσει, ξέρω εγώ. Άρα και εσύ λες true. Ναι. Λοιπόν, παιδιά, μπράβο σας. Είναι αλήθεια. Πάμε. Είναι πέρα και πέρα αλήθεια. Ο άνθρωπος είναι ψυχασθενή. Εντάξει, το ξέραμε αυτό. Λοιπόν, πάμε σε ένα πολλαπλής. Multiple. Λοιπόν, πόσες ταινίες του James Cameron έχουν υπάρξει υποψήφιες για Όσκαρ καλύτερης ταινίας? Μάλιστα, εδώ σε θέλω, μάγκα μου. Α, 2, Β, 5, Γ, 3 ή Δ, 8. Όσκαρ καλύτερη ταινία, είπε, έτσι. Υποψήφιες, έτσι. Ναι, υποψήφιες. 2, 3, Πρέπει να πω 5, πρώτος, 8. 2, 3, 5, άνθες. 8. Δεν θυμάμαι ποιο γράμμα είναι. 3. Και το Γ είναι, μισό λεπτό. Για καλύτερη ταινία, έτσι. Ναι. Δεν θα επεκταθώ παραπάνω. Ωραία, μην επεκταθείς παραπάνω. Όχι, εγώ απλά σκέφτομαι ότι. Είπαμε, υπάρχει και επιλογή 2, υπάρχει και επιλογή 3, έτσι. 2, 5, 3, 8. Ναι, εγώ είμαι μεταξύ 2 και 3. Απλά η διαφορά είναι ότι δεν θυμάμαι αν αυτοί που έχω στο νου μου τότε ήταν 5 υποψήφιες ή 10. Αυτό που λες τώρα. Γιατί αν ήταν. Ναι, θα πω 2. Δύο είναι το Α. Εγώ είμαι μεταξύ 3 και 5. Πιστεύω ότι δεν είναι. Έχω αποκλείσει το 2 και έχω αποκλείσει το 8. Στο μυαλό μου, μεταξύ 3 και 5. Είναι σίγουρα το Avatar. Είναι σίγουρα το Titanic. Και δεν θα είναι και άλλη μία, θα πάω στο 3. Άρα και εσύ το Γ. Η Γιάννη. Επειδή δεν έχω ιδέα, θα πω 2, επειδή ξέρω ότι η Ακαδημία είναι ένα μάτσο συνοπαδίες. Θα μπορούσε. Και αν υπήρχε επιλογή 0, παρά το γεγονός ότι εγώ τον υπεραγαπάω και ξέρω ότι κάνει ταινιάρες, ξέρω ότι αυτή είναι η λύθη και όχι. Την ίδια χρονιά θα είχε, ξέρω εγώ, την ιστορία ενός σκυλιού που πεθαίνει από αποφυματίωση και που θα το πήρε. Οκ, άρα και εσύ λες 2. Ναι. Ό,τι και ο Θάνος. Άρα είμαστε 2-2 και 2-3. Ναι. Και είναι 5. Λοιπόν, είναι 3. Ξέρουμε High five! Βέβαια, είναι. Το Avatar 1, Τιτανικός. Avatar 2 και Τιτανικός. Σωστά. Ναι. Εγώ δεν έβαλα το Avatar γιατί σκέφτηκα ότι τότε ήταν 5. Αυτό το 2 το θυμόμουν από Το τώρα. 2 το θυμόμουν. Το Τιτανικός ξέρουμε ότι το πήρε. Αλλά λέω ρε παιδιά, και το και Avatar Avatar, όταν πρώτο ναι. βγήκε δεν θα ήταν υποψήφιο. Ναι. Αλλά είπες εσύ μετά ότι ήταν λιγότερες ταινίες και λέω όμως. Αυτό σκέφτηκα. Ήταν όντως τότε 10η υποψήφια. Όχι, ήταν την προηγούμενη χρονιά. Ήταν την προηγούμενη χρονιά. Ήταν λιγότερες υποψήφιες, αλλά ήταν Ήταν το το Avatar. 9. Ήταν πολύ μεγάλη και το ταινία. Ήταν 5 Avatar. υποψήφιες, δηλαδή και ήταν το Avatar μεταξύ Ήταν τους. το ναι, Avatar, βέβαια. το Heart Locker που το πήρε. Α, καλά. Τα αστεία, ναι. Και το Up in the Air. Μπράβο, ήταν οικογενειακή υπόθεση με την Και Bigelow και τον Cameron, σωστά. το Crazy Heart. Ναι. Έχω την εντύπωση. Οκ. Ναι. Ωραία. Α, Πάμε. και ο Μαύρος Κύκνος. Οκ. Είμαι έτοιμη. Λίγο. Φεύγει το έπαθλο σιγά σιγά από τα μάτια μου. Όχι, κάτσε. True or false. Νωρίς, νωρίς. True or false. True or false. Ο James Cameron έχει πάρει το Oscar της σκηνοθεσίας και τις 3 φορές που ήταν υποψήφιος. Το Όσκαρ σκηνοθεσίας. Γιώργο, αλήθεια ή ψέματα? Για να σκεφτούμε ποιες ταινίες μπορεί να ήταν υποψήφιες. Για σκηνοθεσία, γιατί Η μία είναι το Στανταράκι. Και το πήρε. Το Μικρές Κυρίες. Το Πειράχας 2. Θα το λέμε αυτό το αστείο, παιδιά. μπορούμε. Όχι. Γνωρίζοντας τη φιλμογραφία του Κάμερον που την είπαμε και πριν από λίγο, αποκλείεται. Δεν πιστεύω ότι θα το δώσανε και τις 3 φορές με τίποτα. Κι εγώ false θα πω. Είμαι σίγουρος ότι στη μία ναι το πήρε, το ξέρουμε. Δεν ήξερα καν ότι ήταν 3 φορές υποψήφιος. Νόμιζα ότι θα ήταν 2. Παιδιά, μπορεί να ήταν μία και να το πήρε μία.
Σκηνοθεσία, ποια είναι. Και τις 3 φορές. Αν πήρε, ήταν 3 φορές οκ. υποψήφιος, αν πήρε και τις 3. Συγγνώμη. Να έχει 3 Όσκαρ σκηνοθεσίας. Όχι. Δεν πάνε να συμπερδεύω. Όχι, false. Είμαι πολύ σίγουρο ότι είναι false. Οκ. Και εγώ το ίδιο θα πω. False, γιατί όπως έλεγα προηγουμένως, οι άνθρωποι είναι ηλίθιοι. Λοιπόν, είστε όλοι σωστοί, μπράβο. Ωραία. Σε ποιες ταινίες Και ήταν μάλιστα υποψήφιος? ήταν 2 φορές υποψήφιος. Α, Ήταν για τον Τιτανικό και το Avatar. Το πρώτο. οκ. Δηλαδή όπου και να το πιάσεις. Μα ξέρεις τι, μα σκέφτηκα για ποια άλλη να ήταν. Και πες ότι ήταν για το 2. για το Aliens, ξέρω εγώ. Σιγά μην το δίνανε. Όχι, Σιγά μην το ναι, δίνανε. ναι. Θα είχε γίνει βούκινο, το είχε πάρει. Λοιπόν. Επόμενη πάλι πολλαπλής. Ο Κάμερον αποφάσισε να ασχοληθεί με το σινεμά και να παρατήσει τη δουλειά που είχε σαν οδηγός φορτηγού αφού είδε Α. το Towering Inferno, Β. τον Ονό, Γ. το Star Wars ή Δ. τον Patton. Θυμήστε μου λίγο ποια ταινία είναι το Darwin Inferno, παρακαλώ. Μια καταστροφή του 75 με τον Paul Newman, Ωραία, ναι, το έχω. Steve Το McQueen, έχω. την Faye Dunaway. Γιώργο. Άλλη μία τις επιλογές μπορούμε να άλλη έχουμε. Άλλη μπορούμε. μια τις επιλογές, Λοιπόν, please. Towering Inferno, Godfather, Star Wars, Patton. Αυτό είναι μια ερώτηση. Και ποια χρονιά είπες και τη χρονιά. Όχι. Οπότε, ναι. Αν αποφάσισε να ασχοληθεί με το σινεμά και να παρατήσει τη δουλειά που έκανε, αφού είδε ποια από αυτές. Το Star Wars θα πω. Άρα λες το γάμα. Εγώ θα σκεφτώ ανάλογα με την ηλικία του 77 το Star Wars είναι 69 χρονών, 77, 87, 97, δηλαδή πόσο χρονών ήταν. Δεν μου βγαίνει, δεν Ήταν ξέρω. και Ιταλικέρης τότε, έτσι. Ήταν και τα Δεν είναι στην Κρήτη να έχει διαφορετικό στα 12. Σωστό. Εγώ θα πω το Towering Inferno. Οκ, το Α. Towering Inferno είπαμε. Godfather, Godfather, Star Wars και Patton. Patton. Λοιπόν, Δεν νομίζω. θα έλεγα Star Wars, αλλά δεν μου βγαίνει χρονολογικά. Γιατί νομίζω ότι κάπου τότε δούλευε ήδη ως art director, όπως είπαμε πριν. Παρόλο που είναι η προφανής επιλογή είναι Towering Inferno, το οποίο μου βγαίνει χρονολογικά, αλλά αισθάνομαι ότι είναι η παγίδα της ημέρας. Το παίζω μεταξύ Patton και Νονού και θα κάνω τη μεγάλη διαφορά και θα πω ότι πιο πολύ με μια πολύ διακεκομένη ευθεία γραμμή η οποία αχνοφαίνεται, αραχνοήφαντη, θα βάλω Patton. Οκ, άρα το Δέλτα. Το Δέλτα. Και θα το παίξω όλα για όλα. Γιάννη. Στα ίδια είμαστε. Γιατί έχω και εγώ την εντύπωση ότι κάπου το είχα διαβάσει ότι είναι το Patton. Ενώ αρχικά θα περίμενε κανείς να είναι κάποιο. Πώς το λένε, κάποιο disaster movie. Εγώ θα μείνω στο Patton. Οκ. Λοιπόν, παιδιά, είναι το Star Wars. Είναι και όμως. Είναι πολύ μεγάλο Ναι. ο Κάμερον. Δεν σας βγαίνουν τα χρόνια. Είναι μεγάλο. Είναι το 77, ήταν 24. Το δέχομαι. Ναι. Ναι, μια χαρά, χαλαρά. Λοιπόν, Έχουμε μέλλον. επόμενη ερώτηση. Οι 5 αγαπημένες του ταινίες είναι Ο Νονός, Ο Ταξιτζής, Ο Μάγος του Οζ, το Strangelove και Α το Star Wars, Β το Alien, Γ το 2001 και Δ το THX 1138. Ναι. Πες τα άλλη μία. Μεταξύ ο Μάγος του Οζ είναι σίγουρο. Αυτά είναι. Αυτό ναι, είναι τα στάνταρ. Τα πρώτα 4 Τα πρώτα είναι τα στάνταρ. Ναι. Με αυτό το Μάγο του Οζ τι έχει πάθει το χώρο. Ήταν η αγαπημένη. Πραγματικά. Πόσο συμφωνώ. Πες τα πάλι μία τις επιλογές μας, όχι Star τα. Wars, Alien 2001, THX 1138. Του Λούκας είναι αυτό το. Ναι, ξέρω ποιο είναι το THX. Σε παρακαλώ πολύ. Το έχω δει κιόλα. Όχι για τους νέους ακροατές. Και τα δύο versions. Ναι. Να πω πρώτος. Ναι. Πιστεύω ότι το Alien βγάζει πιο πολύ νόημα. Αλλά δεν θα το έλεγε άμα του λέγανε να πει τις 5 αγαπημένες του ταινίες, γιατί θα φαινόταν σαν αυτό που είναι το πρώτο και έκανα τη συνέχεια και θα φαινόταν λίγο τέτοιο. Οπότε από αυτά που είπες θα πω το Space Odyssey. Οκ, το γάμα. Δηλαδή είναι
και ηλικιακά όταν θα το είδε και για την εποχή του κτλ. Δεν ξέρω. Αν Καλά, του έκανε εντύπωση αυτό. Εδώ είναι 5 αγαπημένες του, δεν είναι ότι πρέπει να τις δει. Ναι, ρε παιδί μου, ναι, αλλά νομίζω ότι θα του μείνε. Εμένα τώρα έρχομαι σε κόντρα με αυτό που λέγαμε πριν, ότι το Star Wars είναι η ταινία που τον έκανε να ασχοληθεί, ας πούμε, με τις ταινίες. Ναι, το δεύτερο που θα βάζα θα ήταν το Star Wars. Αλλά ναι, από την άλλη όμως είμαι σχεδόν σίγουρος ότι, όχι σχεδόν σίγουρος, τον έχω ακούσει σε podcast που έλεγε ότι το 2001 τον επηρέασε πάρα πολύ όταν ήταν έφηβος και το έχει δει πάρα πολλές φορές, γιατί μετέπειτα ενασχόλησή του με την επιστημονική φαντασία και προσπαθούσε να αποκωδικοποιήσει πώς θα γύρισε ο Κούμπρικ κτλ. Οπότε θα πω 2001 Οδύσσεως Διαστήματος. Οκ, άρα κλείσει το γράμμα. Μπορώ να έχω άλλη μια φορά τις επιλογές. Βεβαίως. Star Wars Alien 2001 THX 1138. Μην λες όπως για τα ίδια με εμένα, γιατί πρέπει κάποιος να το νικήσει από τους δυο μας. Όχι, να πεις αυτό που Είναι πιστεύεις. φοβερό να πω, επειδή δεν έχετε κάμερα, που έχει το λαπτοπάκι ο Κοσμάς, κρατάει και το τετραδιάκι κοντά με τις σημειώσεις του και το κοιτάει. Και είναι σαν να κρατάει το φύλλο αγώνα και να βάζει τα καλάθια, τα φώτα. Με έχει προβληματίσει σήμερα ο Κοσμάς, με έχει προβληματίσει. Με έχει καταστρέψει, λοιπόν. Εγώ θα πω το Alien. Okay. Γιατί τι καλύτερο από κάποιον να κάνει το sequel της αγαπημένης του ταινίας. Ωραίο. Το βλέπω έτσι ρομαντικά. It makes sense. Ναι. Απλά Makes σου λέω, sense. μου φαίνεται ότι ίσως να φαινόταν σε μια συνέντευξη να το έλεγε κάπως. Να απέφευγε να πει αυτά που έχει δουλέψει πάνω τους. Εγώ θα πω το 2001. Κανονικά η πρώτη μου επιλογή θα ήταν Star Wars, γιατί είναι αυτό που είπαμε ότι τον ενέπνευσε να τα παρατήσει όλα και να γίνει σκηνοθέτης. Αλλά παίζω τώρα λίγο μέτα σε φάση Ναι. για να βάζει ακολουθεί στην επόμενη ερώτηση το ίδιο πράγμα. Λέω ωραία. Λοιπόν, αυτή θα είναι από τις αγαπημένες του, αλλά η άλλη είναι αυτή που του ξεκλείδωσε στο μυαλό ότι εσύ μπορώ να το κάνω κι εγώ αυτό. Λοιπόν, εγώ θα πω το 2001. Οκ. Λοιπόν, είναι το 2001. Γιατί χάνω, Γιάννη. Δεν θέλω να χάσω. Να κάνουμε ένα Προσπαθούν να σούμο. στήσουν. Ένα σούμο. Ένα. 5 δεν Αυτό έχουμε είναι πει μέχρι σούμο. τώρα. 5, ναι. Όχι, τι, γιατί. Όχι, να έχουν δεν θες, αγωνία οι δεν θες, θεατές. να μην- Άμα να δεν μην- σημειώνουν, να έχουν αγωνία οι ακροατές. Ότι ποιος προπορεύεται. Εντάξει, θα αφήσουμε. Ο Γιώργος προπορεύεται. Να Το μην ξέρουμε ξέρουμε- όλοι. Να μην ξέρουμε εμείς. Τα μετράω εγώ στο μυαλό μου. Ο Γιώργος προπορεύεται. Εντάξει, εντάξει. Λοιπόν, Κανόνισε. πείτε, Κοσμά, πείτε. κανόνισε. Θα μου το δώσεις. Πάμε, έλα. Λοιπόν. Πάμε, το έχω. λοιπόν Προπόνησέ με. το επόμενο είναι True or False. Τουν, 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 Λοιπόν, τουν, το τουν. σχέδιο της Rose στον Τιτανικό είναι δικό του. Και επειδή είναι αριστερόχειρας, η εικόνα έχει αντιστραφεί για να φαίνεται πως σχεδιάζει ο Jack με το δεξί του χέρι. Αυτό που είπατε είναι αλήθεια. Άρα λες true. Ναι, και εγώ θα πω ότι είναι true. Αν και δεν ξέρω τι σχεδιάζει ο Κάμερον. Αλλά λέει ο Γιώργος το με μεγάλη σιγουριά. Αλλά το είπες με ρομποτική ακρίβεια, θα έλεγα. Και επίσης. Δεν ήθελα να είμαι poker face. Πολύ πληροφορία. Μα ναι, όχι, μου φάνηκε ότι. Ναι. Θα ήταν, True. απ' την άλλη θα ήταν κάτι γαμάτο που μπορούσε να γράψει ο Κοσμάς από το μυαλό Θα του και να ήταν πολύ μας πει δυνατό. όχι. Θα ήταν πολύ δυνατό. Αλλά νομίζω ότι έχει Αλλά- πολύ αλλά πληροφορία. έχει, νομίζω ότι έχει Ναι, γίνει ναι, θα πω ναι. Εγώ μιας και χάνω, θα τα παίξω όλα για όλα, γιατί είμαι και ενθουσιαστικά όπως είπαμε, και θα πω ότι έχω μια εντύπωση στο μυαλό μου ότι αυτή η ιστορία είναι αλήθεια, ως προς το όλο το κομμάτι του αριστερόχειρα, του δεξιόχειρα κτλ. Και ότι είναι κάποιου το σχέδιο, αλλά όχι του Κάμερον. Ωραία, άρα εσύ λες false. Είπατε ψέματα. Γιάννη. Και εγώ Halls λέω. Πιστεύω ότι έχει πολλά ταλέντα, αλλά εντάξει, όχι και Halls εσύ. of Fame. Λοιπόν, παιδιά, είναι αλήθεια. Δικό του είναι. Ε, Δικό το- του είναι το και το έχει είχα- αντιστρέψει κιόλας. Όταν είδα τον Τιτανικό και κοιτούσα Τα trivia. extras και τα λοιπά, το είχα δει. Το ήξερα. Και γι' αυτό το είπαμε και με αυτή τη σιγουριά για να μην σας το παίξω ότι αν δεν είμαι σίγουρος. Απ' την άλλη, Το ξέρω. σκέφτηκα να το βάλω ότι και επειδή είναι δεξιόχειρας, να το βάλω ανάποδα. Αλλά ήταν λέω όχι, αριστερό μην το και χαλάσει, είναι Ντικάπριο. ωραία ιστορία. Θα μπορούσε, θα μπορούσε. Αυτό θα ήταν πολύ ναι. Λοιπόν, Πονηρό. λοιπόν, επόμενη ερώτηση. Εκτός από το Piranha 2, όλες του οι ταινίες έχουν προταθεί για Όσκαρ καλύτερον εφέ. Σωστό ή λάθος? Γιώργο. Ρε φίλε, Για εφέ. το True Lies δεν νομίζω να ήταν... Εκτός αν εκείνη τη χρονιά ήταν πολύ... φτωχά τα εφέ. Θα πω όχι, για το λόγο True Lies. Okay, άρα λες false.
Θάνο. Δυσκολεύομαι γιατί ακριβώς θεωρώ ότι και η Άβυσσος παίζει να ήταν. Το True Lies επίσης παίζει να ήταν γιατί είχαν δώσει πολλά λεφτά ως παραγωγή, ως budget τέλος πάντων. Και εντάξει, ναι, δεν είχε τα εφέ, αλλά είχε εφέ. Θα μπορούσε να είναι. Υποψήφιες είναι. Από το Hollywood. Ξέρω εγώ, ναι, θα μπορούσε. Γιατί είναι και Cameron. Όταν βλέπεις Cameron, λες εφέ. Μετά πάμε Aliens, λογικά ναι. Τα Terminator επίσης. Τα Avatar σίγουρα. Νομίζω το πήρανε κιόλας. Ποιο άλλο. Ο Τιτανικός, ναι, και το πήρε κιόλας. Άρα ναι, αν θα παίξει. Θα παίξει μόνο για το True Lies. Ναι. Οπότε μόνο εκεί παίζει, ναι, όπως είπες. Λοιπόν. Αλήθεια ή ψέματα. Λοιπόν, θα πω αλήθεια. Οκ, λες true. Γεωργία. Εγώ απογοητευμένη που χάνω θα πω ψέματα για το λόγο του ότι έχω. Όχι για το True Lies. Για το λόγο ότι πιστεύω ότι το Terminator το 1 ήταν πολύ B, πολύ under the radar και δεν νομίζω ότι ασχολόταν με τέτοια πράγματα η Ακαδημία εκείνη την εποχή. Ήταν ακόμα πιο σνόπι τότε. Δεν είναι κακή σκέψη σου. Σωστό. Δεν είναι κακή σκέψη. Γιάννη. Σειρά μου. Φόλους γιατί οι άνθρωποι είναι ηλίθιοι. Πάντα. Λοιπόν, Can't go wrong. παιδιά, είναι λάθος, αλλά είναι το πυράγχα και ο ξελοφρευτής. Είχε δίκιο η. Ναι, είχε δίκιο η Γεωργία. Επιτέλους για όνομα. Ναι, ήταν. True Lies Και το Aliens ήταν και η Άβυσσος ήταν. Το θυμάμαι πολύ καλά ότι ήταν το True Lies μπράβο, για μπράβο. εφέ τότε, γιατί είχε κάτι εκρήξεις και κάτι Ναι. αυτά που Ναι, ήταν ρε παιδί μου, πολύ αλλά για την εποχή ήταν πολύ. δύναμη στις εκρήξεις, ξέρω εγώ. Τότε τα δίνανε σε φτωχές ταινίες. Ήταν η 96. χρονιά. Μα τότε τα δίνανε σε 94 εκρήξεις. ναι. Ήταν η χρονιά του Forrest Gump, του Pulp Fiction, του Shawshank Redemption και της κόκκινης ταινίας του Κισλός. Δηλαδή, εφέ. Και το Forrest Gump είχε εφέ. Αν βάζουμε και το True Lies, και το Forrest Gump είχε εφέ. Δηλαδή το. Αυτό που είχαν κάνει με το φτερό, αυτό για εκείνη την εποχή ήταν εφέ. Δεν ήταν. Ωραία. Λοιπόν, true or false πάλι, Σε ποια θέση είμαστε, σε ποιο την νούμερο? 8η. Πλησιάζουμε σιγά σιγά. Λοιπόν, είναι πολύ καλός φίλος του Γκιγέρμο Ντελτόρο, τόσο που του δάνεισε πάνω από $1 εκατομμύριο για να τα δώσει ως λίτρα στον πατέρα του που τον είχαν απαγάγει. Για τον πατέρα του. Μισό. Είχαν απαγάγει τον πατέρα, δηλαδή τον Guillermo del Toro, και εσύ είπε ο Del Toro στον Cameron, Jim, δώσε ρε φίλε. Ναι, επειδή είσαι κολλητός. $1 εκατομμύριο cash. Να δώσουμε σε απαγωγής. Wow. Οκ. Γιώργο. Αυτό είναι τελείως ρουλέτα. Τζόγος. Μου φαίνεται πολύ άκυρο να σκεφτείς κάτι τέτοιο και να το βάλεις τόσο άκυρο. Αλλά θα μπορούσε να έχει συμβεί και να μην ήταν και τον Τελτόρο. Είναι πολύ φίλος με το. Είναι, με ποιον? Ξέρω εγώ, Έχει φίλους. Έχει. Είναι πολύ φίλος με τον Ναβί. Όχι, γενικότερα είναι πολύ μοναχικός άνθρωπος. Φαίνεται. Μέχρι και ο παραγωγός είναι Αλλά ότι έχει $1 εκατομμύριο για πασατέμπο το έχει. Ότι το έχει και ότι λογικά το έδωσε, ναι, αλλά. Λάρτζα μου αυτό. Έτσι θα πάμε μετά. Το προηγούμενο ήταν false. Τα δύο τελευταία ήταν false. Θα πούμε ότι. Ναι, σωστό. Δεν ξέρω. Μου φαίνεται πολύ άκυρο το βγάλει στο μυαλό σου, εκτός αν αλλάξει μια λεπτομέρεια. Θα πω true. Okay. Λοιπόν, Άνω. και εμένα με δυσκολεύει ακριβώς γιατί καταρχάς πώς δεν το μάθαμε αυτό. Δηλαδή, Αφού είπαμε πασατέμπο. απήγαγαν τον μπαμπά του Ντελτόρο, Έλατε. ξέρω εγώ, και Λακή λένε έκανα. δεν ακούστηκε κάπως, δηλαδή κάπου κάποτε ή ξέρω εγώ, εντάξει, οκ, απαγωγή είναι. Μπορεί Δηλαδή, να ήταν ο Ντελτόρο 12 χρονών όταν έγινε. μπορεί να ξέρεις. ήταν Steel Fargo, να το έχει σκηνοθετήσει ο ίδιος ο Ντελτόρο για να πάρει τα λεφτά, επειδή τέλος πάντων, λέω τώρα εγώ. Αλλά δεν στράβωσε, δεν είχαν πάρει το στορμάρε για διαμεσολαβητή. Τέλος πάντων, θα πω ότι είναι ψέματα. Οκ. False άρα. Georgia. Λοιπόν, εγώ, επειδή η μνήμη μου δουλεύει με πολύ περίεργους τρόπους, έχω την εντύπωση ότι αυτό το story έχει παιχτεί, υπάρχει, είναι αλήθεια, το έχω διαβάσει σε κάποια έρευνα για fun facts, αλλά δεν είναι ο Del Toro. Επίσης, να σας πω κάτι. Ο Del Toro επίσης νομίζω ότι μπορεί να έχει $1 εκατομμυριάκι για πασατέμπο. Ναι, αλλά μπορεί να χρειαζόταν δύο. Ναι, αλλά σε ποια φάση της καριέρας του ήταν? Του το δίνει και το Hollywood. Είμαι σίγουρο ότι αυτό το σκηνικάκι έχει παίξει, αλλά δεν ήταν ο Del Toro. Οκ, άρα λες false. False.
Γιάννη. Εγώ θα πω ότι είναι αλήθεια, ακριβώς επειδή αυτού του είδους οι φιδιές είναι που συνήθως βασίζονται στην αλήθεια και από ό,τι ξέρω στο Μεξικό υπάρχει όντως μια τεράστια κουλτούρα Σωστό. απαγωγών. Ναι, αυτό ισχύει. Και αν αυτό συνέβη νωρίς στην καριέρα του Ντελτόρο που θα είχε πάρει μεταβίας, ξέρω εγώ, 300.000 μισθό για κάποια ταινία, δεν ξέρω. Εν πάση περιπτώσει, εγώ θα πω την αλήθεια. Οκ, άρα λες και εσύ true. Είναι αλήθεια, αλλά το ήταν στον Κουαρόν. Όχι, είναι Είναι και αυτός αλήθεια. Μεξικάνος. Είναι Είναι αλήθεια αλήθεια, σκέτο. είναι αλήθεια σκέτο, ναι. Σούπερ. Όσο και αν απίστευτο ακούγεται την αλήθεια. Οκ. Πω, καλά πιστεύω ότι είμαι στον πάτο εντωμεταξύ. Και εγώ τα ίδια. Εσύ είναι μετά από μένα Θα στα νομίζω. πούμε. Εγώ νομίζω ότι η Γεωργία είναι δεύτερη. Εγώ ο νομίζω- Θάνος είναι ο- τρίτος όχι. και τελευταίος είναι ο Όχι, Γιάννης. όχι, είμαι στον πάτο εγώ. Είμαι Εγώ τελευταία. νομίζω ότι παίζεται μεταξύ Γιώργο και Γιάννη. Η μισό λεπτό πρωτιά. να σας πω. Έτσι το σμίζω. Πες μου αυτό το... Ναι, Πάρ' το μετά για χάρη των πρέπει γατιών με μας. τις δύο τελευταίες. Πότε έγινε αυτό, έχουμε πληροφορίες περισσότερες. Πρέπει να το Ε, γουλάρω θα τώρα. το- Είναι... θα το- Καταρχάς γιατί δεν έγινε ταινία. Πρέπει να γίνει Αυτό θα ταινία είναι από κάποιον. το Α, η αδερφή το που έλεγε, σενάριο να το του γυρίσουμε. Avatar 3. Μα σε αυτό γίνεται βασίστηκε με το τους ναβί. Taken. Το Taken. Γιατί όχι, δεν ήταν κόρη. Δεν πειράζει, το παραλλάξανε λίγο. Σωστό. Όχι, εγώ πιστεύω ότι αν το πάρουν οι αδερφοί Κοέν θα μπορούσαν να κάνουν μια καλή ταινία. Αλλά δεν ξέρω πώς πήγε. Don't get me started. Ζει ο μπαμπάς του Ντελτόρο. Τώρα δεν ξέρω. Πήγαν όλα καλά. Όχι, θέλω να πω μέσα από την απαγωγή. Α, και με αυτά, ναι, Δηλαδή, πήγαν δώσανε όλα λεφτά, καλά, τον ναι. Δώσανε. Οκ. Ωραία, πολύ ενδιαφέρον. Φοβερό. Φοβερό. Γίνονται τέτοια πράγματα στο Hollywood. Είναι αυτά που διαβάζει και λε: εντάξει, ρε φίλε, τώρα υπερβολή τώρα. Κι όμως, Και φίλε. όμω ο μπαμπάς του Ντελτόρο, έτσι. Δηλαδή τον πήραν οι απαγωγεί και έλα, Γκυγέλμο. Και ο άλλος έτρεξε αμέσως στο gym. Πού είναι ο πατέρας Άρα αυτού που δεν γύρισε είχε το Shape of Water? Για έλα εδώ. Τι ταινία ήταν αυτή? Λοιπόν, δεν θα ήταν σε αυτή τη φάση. Φορά αυτό. Γιατί σε αυτή τη φάση είχε λεφτά. Δεν θα Μας είχε γυρίσει λείπουν ούτε $1 χέλι. εκατομμύριο για να κάνουμε πιο αληθοφανές το τέρας από το Shape of the Water, το πλάσμα. Μπαμπά, πρέπει να σε απαγάγουν και καλά για να μου τα δώσει ο φίλος μου ο Κάμερον. Ούτε καν. Ήταν για να γυρίσει το Mimic, ξέρω εγώ. Το παλιό Λοιπόν, παλιό. παιδιά, έχει 7 σωστά ο Γιώργος, 6 ο Γιάννης, Στα πόσα είμαστε, στα 8, στα έτσι. 8. 5 η Γεωργία και 3 ο Θάνος. 3 σωστά! Α, τα σπάω! Α, εντάξει, οκ. Λοιπόν, Δεν θα κάνεις το quiz για την επόμενη φορά. Σκέψτε το και έτσι. Εντάξει, Η περίπου. Γεωργία εδώ πέρα το κραυγάζει, ξέρω εγώ. Γιάννη κέρδισε, τίμησε, τίμα το σπίτι μας. Τίμα τα γατιά μας. λοιπόν, Είσαι βράχος! Άρα έπεσα μέσα. Είσαι Άρα η μπουλντόζα. κόντρα παίζει μεταξύ Γιώργου και Γιάννη. ναι, Εντάξει, έπεσα μέσα σε αυτό τουλάχιστον. λοιπόν, true or false, Ναι. συχαίνεται τα άνιμε. Γιώργο. Φίλε, για όνομα, έγραψε το σενάριο για το Αλίτα. False. Δεν ξέρω κάτι παραπάνω, αλλά από αυτό και μόνο. Για αυτόν False. ακριβώς τον λόγο θα πω και εγώ false. Αποκλείεται να συνεχαίνει τα ανime ο Καμερούλη μας. Ναι. Αποκλείεται. Γιάννη. Turbo ψέμα. Ναι. Γιατί δεν είναι ότι γουστάρει μόνο το Battle Angel Alita. Υπάρχουν και πάρα πολλά άλλα κλασικά anime όπως το Akira και πολλά άλλα για τα οποία έχει δηλώσει η εκτίμηση. Δεν νοείται να συχαίνεσαι τα anime και να γουστάρεις Τα Cyborg. και να γουστάρεις κάποια Avatar. συγκεκριμένα anime Καλά είναι. τα οποία είναι η πεμπτουσία. Λοιπόν, παιδιά, ναι, είναι ψέματα. Είναι τεράστιος φαν και οι διανομής τον ρωτάνε τι εξώφυλλο να βάλουν στα DVD. Τέτοιο. Οκ. Λογικό. Λοιπόν, και τελευταία ερώτηση. Έχει σκηνοθετήσει 3 γυναίκες που απέσπασαν υποψηφιότητα για Όσκαρ πρώτου γυναικείου ρόλου. Όχι πρώτου, συγγνώμη. Όσκαρ γυναικείου ρόλου. Οκ. Την Kate Winslet και την Gloria Stewart στο Τιτανικό. Η τρίτη είναι η Α. Linda Hamilton στον Εξολοθρευτή. Β. Zoe Saldana στο Avatar. Γ. Sigourney Weaver στο Aliens. Ή Δ. Jamie Lee Curtis στο True Lies. Μας άμυσες. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Αλλά είναι πολύ καλό. Πολύ καλό. Γιατί εγώ θα έλεγα καμία. Με βάση την Ακαδημία. Αλλά Γιατί και όλες. όμως? Αλλά και όλες. Ναι. Λοιπόν, Γιατί οι άνθρωποι είναι ηλίθιοι. πέρα από Terminator και Alien, ποια ήταν τα άλλα δύο? Avatar και True Lies. Κάτσε. Λυπάμαι που θα το πω Terminator 1 μιλάμε. Ναι.
Λυπάμαι που θα το πω αυτό, αλλά επειδή, όπως είπε και ο φίλος Γιάννης, επειδή είναι ηλικία, πιστεύω ότι μέχρι που φτάσαμε στην εποχή του Avatar δεν θα αξιολογούσαν τις γυναικείες ερμηνείες σε αυτές τις ταινίες για να είναι υποψήφιες σε αυτό το επίπεδο, οπότε θα πω το Avatar. Οκ, άρα Δεν το θυμάμαι Β. Το Β, η Σαλντάνα. Και Επειδή οι άνθρωποι είναι ηλίθιοι. και επειδή ο άνθρωπος είναι ηλίθιος, δεν θυμάμαι και το όνομα. Λοιπόν, εγώ ανακουφισμένος και εντελώς stressless, γιατί δεν διεκδικώ δάφνες από αυτό το quiz. Χαλαρά θα πω Jamie Lee Curtis. Οκ, Δέλτα. Να το αιτιολογήσω. Έπαιζε καλά. Φυσικά. Είναι από αυτούς τους ρόλους, ρε παιδί μου, που λες, α, κοίτα να δεις, δεν την είχα συνηθίσει. Α, βέβαια τώρα σκεφτούμε και τ' άλλο. Τώρα που το πήρε πρόσφατα στο Τα Πάντα Όλα, νομίζω λέγανε ότι ήταν και η πρώτη φορά υποψήφια. Είπε Mom, Dad, I got an Oscar. Αλλά δεν είπε I am First time nominated. nominee. Α, κάτσε, περίμενε. Μιλάμε. Άρα, ναι, όχι, Υποψηφιότητα λέμε. Α, υποψήφια, όχι Ναι, το πήρε. ναι. Ναι, όχι, δεν είναι υποψήφια. Ναι, Jamie Lee Curtis. Γεωργιά. Παιδιά, φοβάμαι φρικτά ότι είναι η Ζαλντάνα. Ζαλντάνα. Φοβάμαι φρικτά, ναι. Γιάννη. Εγώ δεν φοβάμαι φρικτά. Το λέω με απογοήτευση. Όχι επειδή η Ζαλντάνα είναι καμιά ανάξια, αλλά επειδή υπήρχαν και τόσες άλλες φορές στο παρελθόν να βραβευτούν. Ακριβώς. Κοίταγα πριν από λίγο, ας πούμε, τα 64τα Όσκαρ που ήταν και το Terminator 2 και τι άλλες ταινίες είχαν βγει και τι υποψηφιότητες δεν του δώσανε. Και λέω, α, εντάξει, οι άνθρωποι είναι ηλίθιοι. Ζωή Σαλντάνα. Οκ, λες και εσύ το Β. Λοιπόν, παιδιά, δεν το βρήκε κανείς, είναι η Sigourney Weaver. Σοβαρά. Wow! Ναι, σε Έπαιξε. Τι λέει, ρε φίλε. Εντάξει, Alien. άρα μπορεί Μπράβο να. τους. Οι άνθρωποι δεν είναι τόσο ηλίθιοι. Αυτό, άρα Δεν μπορεί να ήταν μην τόσο ηλίθιοι. ηλίθιοι. Αυτό. Λοιπόν, άρα δεν άλλαξε καθόλου το σκορ. Άρα κέρδισε ο Γιώργος. Ο Γιώργος, ναι. Ευχαριστώ. Και αμέσως μετά ο Γιάννης. Ναι. Μπορεί να πάρει το δεύτερο βραβείο ο Γιάννης. Θα γίνει split. Για να το χρησιμοποιήσω εγώ. Εντάξει, ρε αγάπη μου, οκ. Εγώ είμαι ο μόνος γαμμένος. Όχι, Θα σε κάνω εγώ, θα σε κάνω εγώ παρέα. Εγώ θα σε κάνω παρέα. Μπορεί να γίνει παιδιά συνδυαστικά, μην το Εσείς βλέπετε τώρα έτσι. αυτός που στεναχωριέται και είναι ο μοναδικός ο οποίος μπορεί να βοηθήσει τον εαυτό του όμως. Έχουμε πρόβλημα. Γιώργο, όπως κατάλαβες, κάνεις quiz την επόμενη φορά. Εκτός αν θέλει να κάνει κοστέκο. Ναι, αλλά δεν έχουμε πει ακόμα για ποιον Δεν έχουμε θα ποιο κάνουμε. σκηνοθέτη. Βασικά, εσείς Δεν που μας έχουμε πει. ακούτε, προτείνετε μας σκηνοθέτες. Αν θέλετε κάποιον, Ναι, ναι, έχουμε εμείς κάποιους στο μυαλό μας, αλλά για πείτε, για πετάξτε. Μην πείτε όμως, ας πούμε, ξέρω εγώ, Hitchcock, παιδιά. Ναι, ή μην πείτε, ξέρω εγώ, 76 ταινίες. Spielberg. Ναι. Πες Θα εσύ γίνει Κοσμά κάποια τώρα στιγμή. που σε έχουμε εδώ πρόθυμο. Εγώ για Μπράβο. τον Άστερ θα σας έλεγα. Που Άστε έχει 3 λίγες ταινίες, είναι possible. Εγώ είμαι Αλλά- μέσα. Ναι, πρέπει να δω το Hereditary όμως. Ναι, αλλά και τον Boys Afraid. Αλλά αφού να πάμε σε κάτι που Εγώ θα ήθελα. κάτι πιο Εγώ ψηφίζω. Κάτι πιο Θέλω να Εγώ θα ήθελα να για κάνουμε- συνήγορος υπεράσπισης εκεί για τον Αρανόφσκι. Αρανός θα τον αφήσουμε λίγο γιατί θα έχει αίμα. Θα έχει αίμα. γι' αυτό. Εγώ θα Όχι, ήθελα και να εμείς έχει- στην υπεράσπιση θα είμαστε. Α, Για να ωραία. καταλάβεις. Εγώ θέλω πάρα πολύ να φέρω τον partner μου τον Τάσο εδώ πέρα. Επομένως θα πω κάτι που να Kevin ταιριάζει στον Smith. Τάσο, ένα Kevin Smith, ένα κάτι τέτοιο. Ναι. Kevin Smith έχει πολύ. Έχει πολλές δημιουργία, ταινίες ο έχει. Kevin Smith, αλλιώς δεν Έχει έχω πρόβλημα. 10. Τι έχουμε δει πολλές φορές. Ναι, τις έχουμε δει. Έχει Πολλές Όχι φορές. τον πλήστον. 13 ταινίες. Βέβαια δεν έχω δει το Task ακόμα. Οκ. Πρέπει. Εγώ είχα δει το Red Έλα, State. σταμάτα, Είχα δει- το Είχα δει δέχομαι. το Red State σινεμά. Εμένα το Red State, φίλε μου, άρεσε πολύ. Το ακούω. Θέλω να ξαναδώ το Red State. Ωραία. Ωραία. Ή εγώ σκεφτόμουν και για Frank Darabont. Και Frank Darabont. Εγώ Πολύ νομίζω ωραίο. ότι Τι είπες τώρα? ήρθε η ώρα του Frank Darabont. Πολύ Τι ωραίο. είπες 5 τώρα. ταινίες και μπορούμε να φέρουμε και τη Και- Σπυρού. Ήθελα να μην το πούμε Όχι, στον αέρα. να μην το πούμε στον αέρα. Να το βγάλουμε, να το κόψουμε Μπορεί στο να μην μοντάζ. πείστε, μπορεί να μην θέλει. Δεν πειράζει. Να το κόψουμε στο μοντάζ. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Μακάρι να έρθει. Ψηφίζω από τώρα, ναι. μπορώ να φύγω. Frank παρέα. Darabont full. Βεβαίως. Εννοείται. Frank Darabont αρέσει. Είμαι άσχετος. φαίνεται. Θυμήστε μου καμιά ταινία του Frank Darabont. Shawshank Redemption. Δεν Όπα. μίσ. Πράσινο Frank μήλι. Darabont είναι Ο ο Μίλης, ο Πράσινο Μίλης. βασιλιάς των Όπα. μεταφορών του Του Stephen βασιλιά. King. Όπα. Η Ομίχλη. Ναι, ναι. Για μένα η Ομίχλη, spoiler alert, η Ομίχλη για μένα είναι η καλύτερη μεταφορά του Stephen King στη μεγάλη οθόνη. Θενό για την Ομίχλη. Μα όταν έχει τον ίδιο το συγγραφέα να λέει Χω, ρε εσύ, αυτό είναι κάποια πράγματα που Ναι, είναι σύμφωνα με καλύτερα το από το βιβλίο IMDb, μου. το Shawshank Redemption είναι η καλύτερη ταινία όλων των εποχών, ξέρω εγώ. Εντάξει. Έχει πει ότι το The Mist έχει καλύτερο Οκ. τέλος από το βιβλίο του. Ναι, ναι, το έχει πει, μα είναι τα πούμε, δίκαιος. δεν Είναι είναι δίκαιος αυτά. Πέρα από την κόντρα με το Kubrick. Τότε. Άλλο. Ο Γλυκάκης Θα τα πούμε μου. τότε αυτά, βεβαίως. Ο τότε. Stephen King μου, ναι. Συγγνώμη.
Πάμε στα. Να επιστρέψουμε στον Κάμερον και Ναι. στο τι Τι θα θέλαμε να δούμε στο μέλλον. Τι θα θέλαμε που δεν είναι ανέφικτο, γιατί όπως ξέρουμε μέχρι Δεν ξέρεις, τα επόμενα 30-40 χρόνια όσο θα Μόνο ζήσει Avatar. ακόμα. Όχι, όχι, το AI. Μέχρι μπορεί το τέλο AI. αυτή τη δεκαετία. Κοσμά μου, πόσα Avatar έχει πει θα κάνει 4-5. Αλλά 3-5 τον αριθμό, 4 δηλαδή. Αλλά είναι ήδη γυρισμένο το πρώτο. Ναι, περίμενε. Είναι 69. Ναι. Οκ, το τελευταίο πότε θα βγει. Έχουμε ημερομηνία. Το Avatar 5. Περίμενε. Μπορεί να 25. κάνει download τη όχι. συνείδησή του σε ένα Αυτό. Android και αυτό το Android να γυρίζει Black ταινίες. Mirror. Όχι ρε, Cyborg και θα ταινίες. γυρίσω στον χρόνο. Ναι, να Και γυρίσει. και θα βγει ότι είναι ο έγκαιρες. Boom. Ή κάτι άλλο. Λοιπόν. Εγώ το έχω. Θέλετε να πάμε τη σειρά πάλι. Ναι. Όχι, απαραίτητα. γιατί Πες, άμα το Γεωργία, έχεις ναι, ξεκινήσει. Παιδιά, εγώ το έχω, είμαι πάρα πολύ σίγουρη ότι θέλω να δω. 2031. Κάτσε, 2031 είναι από Το τώρα. τελευταίο. Κάτσε, έχουμε 23. 7, σε Ναι. 8 χρόνια. Είναι Θα 69 και 8 είναι 77 χρονών. Εντάξει, Χαρά. ο Eastwood γυρίζει είναι 90. 93. Εντάξει. Ζωή να έχει ο άνθρωπος. Μπορούμε να δούμε κάτι Θα άλλο. είμαστε Στο μεγάλοι season άνθρωποι. 87. Θα είμαστε μεγάλοι άνθρωποι. Λοιπόν, Εντάξει, να ζωή να έχουμε βγει έχουμε. από την εφηβεία, μια χαρά. Λοιπόν, είμαι πολύ σίγουρη ότι θα ήθελα πάρα πολύ να δω τον κύριο τον Τζιμάκο, τον James, να κάνει, και το λέω με κάθε συνείδηση αυτό που λέω τώρα και μην με πέσετε να με φάτε, μία περιοδική ταινία. Πολύ κοντά σε αυτό που Θα την έκανε πάρα πολύ καλά ο Τζιμάκος στην περιοδική ταινία. Θα μας έδινε ένα άλλο Captain America πιο ανώτερο ακόμα, και αν όχι αυτός τότε ποιος, ή έστω αν δεν μας κάνει μία υπερηρωική, που είμαι πολύ κάθετη σε αυτό, το πιστεύω, το θέλω πολύ να το δω. Θυμάμαι και ξεκάθαρα μόνο από την γλυκύτατη συνάντηση στα βραβεία με το σκηνοθέτη του RRR, τον Ινδό, όπου του έλεγε πόσο πολύ του αρέσει η ταινία του και έλεγε η γυναίκα του από δίπλα, δεν ξέρεις τι έπαθε με την ταινία σου, την είδε, την τελείωσε, την ξανάβαλε από την αρχή κτλ. Ή έστω μία ανιμέ ταινία, επειδή το RRR μου έβγαλε πάρα πολύ Marvel και anime ταυτόχρονα vibes και το αγάπησα, έστω ένα ανιμέ ή μία υπερηρωική θέλω να δω από τον κύριο Τζίμι. Να πω εγώ. Ναι. Εγώ θα πω σχεδόν ακριβώς αυτό που είπε και η Γεωργία, αλλά πιο συγκεκριμένα. Δεν θέλω να δω έτσι γενικά μια υπερηρωική. Θέλω να δω το Spider-Man που ετοίμαζε εκεί στα mid-late 90s. Γιατί έλα πες μου τώρα πώς θα είναι. Αυτό, παιδιά, έπαιζε αυτό, Έπαιζε σενάριο. Ήθελε να γυρίσει το Spider-Man και κάπως δεν έκατσε με το timetable και όλα και πήγε στον Raimi. Θέλω να δω το Spider-Man που θα γύριζε με τα τεχνικά μέσα που υπάρχουν τώρα και με τα πράγματα που ξέρει ο Κάμερον και θα ήθελα έτσι όπως πάει ο Taika Waititi να κάτσει στην καρέκλα του σκηνοθέτη που γράφει Ακύρα να εμφανιστεί από το πουθενά με roundhouse κύκαλα Chuck Norris να τον κάνει στην άκρη ο Κάμερον να κάτσει και να πει έλα πάμε Ακύρα. Θέλω να δω το Ακύρα από τον James Cameron συγκεκριμένα. Αυτά. Να πω. Ναι. Λοιπόν, εγώ έχω μια και εγώ έχω μια αρκετά συγκεκριμένη σκέψη στο μυαλό. Είναι ένα βιβλίο του Arthur Clarke, ο οποίος έχει γράψει και την Οδύσσεια, που του αρέσει, οπότε γιατί όχι. Κάμερον, αν ακούς αυτό το podcast, Κάμερον. Άκου Θεατζίμ, εδώ. Για πες ποιο. Το Childhood's End, το οποίο είναι σειρά. έπος Είναι αρχικά επιστημονικής σειρά. φαντασίας βιβλίο. Έχει να κάνει με εξωγήινους που έρχονται στη γη, αλλά δεν είναι alien invasion όπως το έχουμε συνηθίσει. Έχει πάρα πολύ φιλοσοφία από πίσω, πάρα πολύ κριτική της ανθρωπότητας κτλ. Που είναι θέματα και θεματικές που τον απασχολούν, όπως βλέπουμε και από το Avatar. Μπορεί να χρησιμοποιήσει και την τεχνολογία που έχει αναπτύξει αυτή τη στιγμή με τα virtual effects, αλλά στον κόσμο μας και όχι σε κάτι τόσο εξωτικό. Και έχει γίνει μια Αυστραλιανή σειρά που είναι ντροπή σε σχέση με το βιβλίο. Και πρόσεξε, το λέω αυτό και δεν είμαι πιουρίστας με την έννοια είχα διαβάσει το βιβλίο και είδα τη σειρά. Και διάβασε το βιβλίο. Είδα τη σειρά και λέω ενδιαφέρον αυτό. Είναι του Arthur Clarke. Για να διαβάσω το βιβλίο. Διαβάζω το βιβλίο και λέω πώς το έκαναν έτσι. Και ο Κάμερον θα ήταν ο τύπος που θα μπορούσε να το κάνει deliver αυτό το πράγμα και επειδή έχει το άγγιγμα του μύδα θα βγάζει και λεφτά. Δηλαδή, αν το ρίσκαρε κάποιος άλλος δεν θα τα κατάφερνε μάλλον. Επίσης, από blockbuster που έχουμε δει τελευταία, γιατί όχι Dune.
Όπως και να έκανε το δεύτερο μέρος. Δηλαδή, όπως το Alien το έκανε το πρώτο Scott και έκανε αυτό στο Aliens, να έκανε το πρώτο Villeneuve που μου άρεσε, του Villeneuve, για αυτό που ήταν, και να πάρει το δεύτερο να το κάνει ο Cameron και να Το τρελαθούμε. Children of Dune, το επόμενο. το Messiah. Dune Messiah το επόμενο λογικά βιβλίο. θα κάνει το Cool. 3. Ωραία, τα ακούω όλα. Ενισχύω το ανίμε και το Akira, αλλά εγώ θα πω κάτι άλλο. Επειδή μου άρεσε η φάση τώρα της προσαρμογής, θα πω για το Expanse, το οποίο Ναι. Ναι, αλλά έχει γίνει σειρά. έχει Δεν είναι κακή. γίνει σειρά, αλλά καταρχάς υπάρχει στο σύμπαν, έχει βγει και κάτι νουβέλες, το The Butcher of Anderson Station. Ναι, έχουν βγει διάφορα Ή τέλος το The πάντων. Gem. Ναι, κάτι από εκεί θα μπορούσε να γίνει ταινία. Και επειδή πάλι ορμόμενος από αυτό της προσαρμογής, θα μπορούσε να πιάσει το Foundation που έγινε σειρά, Του Asimov. αλλά δεν ήταν καλή μεταφορά. Ναι. Θα μου πεις τώρα σε ταινία. Ναι, δεν ξέρω, εντάξει, Κάμερον είναι. Πιστεύω ότι με κάποιο τρόπο. 3-4 ταινίες, Ας Ξέρεις τι γυρίσει άλλες γίνεται, 5, ξέρεις τι ξέρω γίνεται, εγώ. μου πέρασε από το μυαλό. Δεν νομίζω ότι ταιριάζει τόσο πολύ στον Cameron. Είναι πιο εγκεφαλικό. Συμφωνώ. Είναι πιο εγκεφαλικό. Ναι. Δεν ταιριάζει σε κανέναν. Το Villeneuve ταιριάζει. τότε θα έλεγα για Brave New World. Ναι. Πρέπει να τον πει. James. Άκου εδώ, αν James, ακούς. παράτα Είναι τα από τάματα. Michael Bay. Άστα άβατα. Είμαστε φαν. Ποια η σειρά. Το Brave New World. Το Brave New World έχει Το γίνει. Island. Έχει γίνει. Το Island. Τι έχει γίνει, τι Εντάξει. Το Island. Το Island ήταν επηρεασμένο. Ναι, δεν ήταν. Παιδιά, δεν ήταν τόσο κακό το Island. Δεν ήταν τόσο κακό. Hot take. Αν έχετε Όχι, δει. το ακούω, είναι hot take. συμφωνώ Αν για αυτό έχετε που δει είναι. τη σειρά που έκαναν για το Brave New World, που υποτίθεται ότι βασίζεται στο βιβλίο, Ναι. το Island είναι αριστούργημα. Α, τόσο χάλια ήταν η σειρά. Είπαμε ότι δεν ήταν τόσο χάλια η ταινία. Ναι. Michael Bay Ήταν καλά, πολύ θυμάμαι. χάλια η σειρά. Ναι, Η και εγώ θυμάμαι ότι η είναι σειρά Michael Bay. ήταν. Εντάξει, δεν θα πω Euphoria, γιατί σε πολλούς αρέσει το Euphoria. Πώς να το πω, ήταν πολύ teen, ρε παιδί μου. Δηλαδή το Brave New World σε teen. Όχι, δηλαδή κάνε και το 1984 να είναι Εντάξει, σε teen. ξέρεις τι. σε Το teen V for movie. Vendetta. Εγώ καταλαβαίνω τα Να σου πω κάτι. logistics. Ότι πρέπει να το κάνεις αυτό το πράγμα να έχει και τηλεθέαση για να πουλήσει. Και είναι η λογική με την οποία βγαίνει και κάτι σειρές φάση The 100 και τέτοια. Πολλές σειρές έχουν. Και το Sopranos και το Breaking Bad είχαν τηλεθέαση. Δεν χρειάζεται να το κάνεις στην YOLO για να έχει τηλεθέαση. Εντάξει, η παραγωγή πολλές φορές. Το Black Mirror έχει τηλεθέαση. Οι παραγωγοί πολλές φορές όμως ανησυχούν για αυτά τα πράγματα, ειδικά με το sci-fi. Γιατί είχαν δει, ας πούμε, ότι και τα ratings Το του ακούω, Black αλλά Mirror είναι επειδή είναι πέθανε κάπου. ηλίθιοι, αυτά που έλεγες πριν. Αυτό ισχύει, αυτό ισχύει. Απλά, εάν θες να χρηματοδοτήσουν κάτι, πρέπει κάπως να αποσπάσει λεφτά. από Εγώ αυτούς όταν τους είδα ότι ίδιους. βγήκε σειρά, περίμενα να είναι κάτι σαν το Black Mirror. Εγώ αυτό περίμενα. Δεν περίμενα να είναι πιστό 100% στο βιβλίο, αλλά inspired by. Επίσης η Amazon έχει βγάλει, μιας και λέμε για επιστημονική φαντασία και βιβλία κτλ. Του Philip Dick, ανθολογία. Το στο Electric ίδιο. Dreams. Ναι, παιδιά. Αυτοί το έχουν Πολύ, κάνει. Διόλο. πολύ καλοφτιαγμένο. Πάρα πολύ τίμιο, Πολύ πάρα καλοφτιαγμένο. Πολύ τίμιο. Και πιο θα βγάλουν και κάτι ακόμα πιο πάνω σε πιστό στις ιστορίες του Philip Dick από ότι οι ταινίες που ήταν εμπνευσμένες Από από πάρα εκεί. πολλές άλλες Και ας ταινίες. ήταν εντάξει και το Minority Report, ας πούμε, το θεωρώ ταινιάρα. Αλλά θέλω να πω ότι το άλλο ήταν σαν να διαβάζεις το βιβλίο. Ξεκάθαρα μαζί σου. Ναι, γιατί όχι. Ναι, Γιατί όχι. όλες οι ταινίες που έχουν βασιστεί σε Dick βέβαια έχουν υποστεί και πάρα πολύ μάζεμα στο σενάριο ναι. για να γίνει κάτι, να φύγουν τα πολύ εξπρεσιονιστικά, παύλα LSD μέρη. Ναι. Ναι. Δηλαδή- Η σειρά έχει τα LSD μέρη, γι' αυτό το λέω. Είναι Ναι. και ένα επεισόδιο νομίζω παίζει και ο Μπουσέμι που είναι LSD φάτσα, είναι όλο, είναι τέλειο. Το έχω δει, είναι τέλειο. Τι βάτσα. Η μοναδική άλλη πρόταση τώρα για τον, που μου έρχεται στο μυαλό και τον James πω κι Cameron, εγώ. έτσι βεβαίως, απλά έτσι για την τρολιά, εγώ θα πω το A Boy and His Dog, το οποίο είναι βασισμένο σε ιστορία πάλι του Harlan Το Ellison. είπαμε. Έτσι για να κλείσει ο κύκλος. Δεν θα το έκανε ποτέ ο. Ναι, φίλε, ποτέ, ναι. προφανώς. Λοιπόν, Κοσμά, Κοσμά. Λοιπόν, εγώ δύο πράγματα θα ήθελα, ρε παιδί μου, αλλά τέλος πάντων. Το ένα θα ήταν να δώσει ένα ωραίο τέλος στη δική του τριλογία του Εξολοθρευτή. Να κάνει ένα part 3, ρε παιδί μου, και να τελειώνουμε μια για πάντα. Πόσο δίκιο έχεις. Ναι, Έχει γιατί- πολύ ναι, δίκιο, ναι, αλλά ναι. νομίζω ότι αυτό είναι το πιο πιο απιαστό far-fetched, όνειρο ναι, από όλα με όσα Για να το είπαμε. πιάσει εκεί που τελειώνει το Sarah Connor Ακριβώς. Chronicles. Εκεί που τελειώνει. Όχι, εκεί που τελειώνει το Judgment Day. Εκεί που τελειώνει το Sarah Connor Chronicles. Ξέρω Δεν τι τα λέω. έχουμε δει εμείς αυτά. Δεν έχεις τη Sarah Connor Chronicles. Δεν πρέπει να δω όλες τις σειρές που υπάρχουν. Δηλαδή, Δες είναι το καλό, χτες. Είναι Δες το καλό για το χτες. σύμπαν του Terminator. Είναι Ωραία. καλό. Και το άλλο που δεν ξέρω πόσο farfetched είναι, γιατί είναι και οι δύο λίγο, ναι, είναι να σκηνοθετήσει έναν προσωπικό αγαπημένο, τον Tom Cruise.
και να κάνουν κάτι δράσεις που ξέρω εγώ να κάνει 10 δις στις πράξεις. Δεν θα έκανε καλό Πολ Ατρίδη ο Τόμ Κρούζ αν έκανε Dune ο James Cameron? Ναι, θα έκανε. Είναι που είναι και σαϊντολόγος. Πρώτα απ' όλα τα πιστεύει στα αλήθεια. Θέλω να αυτός, ναι. συνέλθετε. Θα μπουν αυτοί σε κανένα υποβρύχιο, σε κανένα διαστημόπλαιο. Μαζί, Θα ναι, πάνε ναι, μαζί και οι δύο στο διάστημα. Ναι, Να ναι, του ναι, ναι. χάσουμε και να πούμε μετά χάσαμε και τον Tom Cruise και τον James Cameron. Κρίμα είναι. Και μετά θα μας βγουν πιθανό. οι νεότεροι αυτοί τους. Μην του βάζετε ιδέες, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Είναι κρίμα να του χάσουμε. Αυτό θα είναι πάρα πολλά τότε. Κακό συνδυασμό. Να δω μια ταινία δράσης που να είναι τέτοιο αυτό, να το πάμε στο Θεό. Ναι. Αυτά. Κοίτα, θεωρώ ότι πιο πιθανό είναι τριλογία του Ξυλοδρομίου. να σταματήσει τα Avatar. Ναι. Ο Κάμερον να βγει και να πει: παιδιά, δεν ασχολούμαι ξανά με Avatar παρά αυτά. Αλλά θα ήταν πολύ ωραία. Ναι, οκ, και ίσως άσχημα για τους ίδιους και για την ανθρωπότητα. Ωραία. Τι άλλο έχουμε? Έχουμε κάτι άλλο να προσθέσουμε πάνω στον James Cameron, σε αυτό το τεράστιο κεφάλαιο του James Cameron? Σ' αγαπάμε, Θεία Jim. Πήγαινε, φέρε τον σκηνοθέτη του RRR. Πάρ' τον εκεί πέρα να κάνετε ταινία μαζί. Να τη γράψετε μαζί. Ορίστε ρε, 1 ώρα και κάτι. Όχι, το άλλο ήταν 2,5, αυτό είναι 1. Μια χαρά. Μπορούμε να έρθουμε στα ίσα μας. Δεν το ισορροπήσαμε καλά. Παρόλο που, όπως είπε η Γεωργία, ο James Cameron έχει μια ισορροπία μέσα του. Ρε παιδί μου, θα μπορούσαμε να είχαμε βάλει αυτό που είχε πει ο Γιάννης, να κόβαμε τις 3 τελευταίες ταινίες, αλλά θα ήταν λίγο περίεργο. Παιδιά, μην τρελαινόμαστε. 1 ώρα επεισόδιο είναι μια χαρά. Μια χαρά είναι. Ναι. Το 2,5 είναι λίγο κουλό. Λοιπόν, γράψτε γράψτε μας. μας. Ποιο άλλο σκηνοθέτη θέλετε. Ρίξαμε εδώ εμείς ιδέες στο τραπέζι. Εδώ, γράψτε μας. Να δούμε και στο poll τι θα βγει αγαπημένη. Θα βγει αγαπημένη. Το ξέρουμε όλοι. Και να πράξουμε να δούμε λίγο Cameron τώρα γιατί ψήθηκα. Ναι. Ψήθηκα. Και πείτε μας γενικότερα τη γνώμη σας για την εκπομπή, τι σας αρέσει, τι άλλο θα μπορούσαμε να βάλουμε για να την κάνουμε και πιο ενδιαφέρουσα. Τι θα ήταν καλύτερο να κόψουμε γιατί το βαριέστε, δεν ξέρω, πείτε γνώμες. Να μην Μπείτε βαριέστε. στη σέχτα του Ιδέες και Facebook. διαγωνισμούς. Ιδέες για διαγωνισμούς, για quiz. Ναι. Γενικότερα μπείτε στο group και γράψτε μας ό,τι θέλετε. Ανοίξτε τους Μικρές friends του ερωτήσεις Facebook. quiz. Ανοίξτε τους friends του Facebook και δείτε αν κάποιος από αυτούς είναι χορηγός, είναι άνθρωπος που μπορεί να μας δώσει πράγματα. Πείτε του, αυτοί κάνουν ένα ωραίο podcast. Δώστε τους λεφτά να σας διαφημίσουν. Πείτε το ρε παιδί μου. Δώσε ένα στήριο ρε παιδί μου να μας δείτε. James Cameron επίσης, αν ακούς, δεν χρειάζεται να στήσω την απαγωγή των γονιών μου. Δεν ξέρει ελληνικά. That escalated quickly. Uncle James, we love you. Γιατί φυσικά μιλάει ελληνικά. Come to Greece για να τη βρεις. Μπορεί να μάθει από τον Tom Hanks. Σωστό. Να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ τον Κοσμά που είναι μαζί μας και είναι μέλος της ομάδας. Αναπόσπαστο. Αγαπάμε. Θα τον ξαναφέρουμε. Εγώ ευχαριστώ. παιδιά. Σίγουρα δεν το συζητώ και για την Καθήκες και για λίγο την στον κουιζάρα του και Ναι, για ναι, τα ναι, όλα ναι. του. Σε αυτό δεν γίνεται. Θα πω στον Αρανόφσκι. Ναι. Ναι. Ο Αρανόφσκι θα γίνει derby έτσι. Θα γίνει Αρανόφσκι μάχη. θα θα τον γίνει αφήσουμε- μήλος. θα τον αφήσουμε λίγο σε τριτο-δεύτερο χρόνο για να έχει ζυμωθεί λίγο το podcast γιατί δεν ξέρω τι μπορεί να Κακό μεγάλο. Δεν ξέρω τι μπορεί να γίνει μετά. Σεζόν είναι αυτό. Μπορεί Ρε να παιδί του μου, κύκνει ο άσμος. ναι, αυτό κρίμα να κλείσουμε στις 4 εκπομπές και από 5. Κακό μεγάλο. Ανόφ και Νόλαν σεζόν. Ναι, αυτή θα είναι εντάξει. Μετά. Μετά. Αυτά. Καλά νόημα εγώ στη Γεωργιά λοιπόν. Και εγώ δεν κάνω. κλείνουμε με μια τάγα από μια ταινία. Εδώ, ο Κοσμάς να κλείσει. Όχι, ο καθένας. Όχι, την ο αγαπημένη του. καθένας δεν μια θα τάκα και Ναι. εγώ θα πρέπει να. Εγώ είμαι ο τελευταίος, οπότε θα πρέπει να είμαι πιο. Να βρω την πιο ασυνήθιστη ατάκα. Ατάκα από ταινία. ατάκα. Now I know Cameron. why you cry. Ωραίο. We'll be back. I'm the king of the world. Game over, man! Game over! Τώρα που σας πήραμε όλες θα πεις. Έχεις. Τώρα. Jack! There's a boat! Jack! There's a boat, Jack! Get off your bitch. Bye bye. Until next time. Γεια σας, γεια σας. Γεια χαρά. Γεια. Bye!